Πρέβεζα, ένα από τα ωραιότερα μέρη όπου αξίζει να επισκεφτεί κανείς. Την καλοκαιρινή περίοδο ειδικά το λιμάνι γεμίζει με κότερα από τουρίστες όπου απολαμβάνουν τις διακοπές τους. Τα μπλακόστρωτα σοκάκια ανεβαίνοντας προς το Σεϊτάν Μπαζάρ με την ξεχωριστή μυρωδιά του γιασεμιού. Τα κουτούκια που υπάρχουν καλωσορίζουν τις παρέες που τα επισκέπτονται. Στο λιμάνι, το άγαλμα του Οδυσσέα Ανδρούτσου είναι το σήμα κατά τεθέν για τις συναντήσεις των ντόπιων. Ανακαλύπτοντας τον αμβρακικό, τα καραβάκια περιμένουν να κάνουν τη μαγική βόλτα τους παρέα με τα δελφίνια. Η παραλία του Μονολιθίου είναι μία από τις καλύτερες επιλογές για χαλάρωση. Οι παραλίες της Πρέβεζας είναι βραβευμένες για τα καθαρά τους νερά. Η Κιανή Ακτή είναι η παραλία στο κέντρο της πόλης. Ένας προορισμός για λίγους και καλούς είναι η Βόνιτσα, μόλις μισή ώρα από το κέντρο της Πρέβεζας, με υπέροχα τοπία και παραλίες. Η Πρέβεζα από ψηλά.